φυσικά και φαρδιά φρύδια είναι μια τάση της μόδας. Δεν είναι απαραίτητο να χρησιμοποιείτε πάντα μακιγιάζ ή να κάνετε μόνιμο μακιγιάζ, μπορείτε να αποκτήσετε όμορφα φρύδια με φυσικές συνταγές. Ένα μείγμα πολύτιμων ελαίων. Με αυτή τη συνταγή, μπορείτε όχι μόνο να ενισχύσετε και να μεγαλώσετε τα φρύδια, αλλά και τις βλεφαρίδες. Ανακατέψτε σε ένα μικρό μπουκάλι ίσα μέρη λάδι καρύδας και καστορέλαιο και προσθέστε ένα κουταλάκι του γλυκού λάδι αβοκάντο και ανακατέψτε. Εφαρμόστε το μείγμα στα φρύδια με το βουτσάκι της μάσκαρας ή με δάχτυλα. Δύο απαλό τζέλ με βιταμίνες. Με αυτό το μείγμα μπορείτε να αποκαταστήσετε τις τρίχες, να τις ενισχύσετε και να τις χαρίσετε λάμψη. Αναμίξτε σε ένα δοχείο 1 κάπα τζελ αλόης, 2 κάπα καστορέλαιο και 2 κάψουλες βιταμίνη ε. Εφαρμόστε το μείγμα με βουρτσάκι ή τα δάχτυλα πριν τον ύπνο και ξεπλύνετε μετά το ξύπνημα. Τρία χυμούς κρεμμυδιού. Ο χυμός κρεμμυδιού τρέφει και δυναμώνει τα θυλάκια των τριχών, επιταχύνει την ανάπτυξη των τριχών και τις κάνει να λάμπουν. Πάρτε ένα μικρό κρεμμύδι, τρίψτε το και σουρώστε τον χυμό. Εφαρμόστε τον χυμό στα φρύδια και κάντε μασάζ για 5 λεπτά, και στη συνέχεια ξεπληθείτε με κρύο νερό. Ή μπορείτε απλά να εφαρμόσετε ένα κομμένο κρεμμύδι απευθείας πάνω στα φρύδια, όπως σε αυτό το βίντεο. Τέσσερα μάσκα από γάλα. Το γάλα περιέχει πρωτεΐνες, βιταμίνες, σβέστιο και γαλακτικό όξι, το οποίο προστατεύει και διεγείρει την παραγωγή κολαγόνου. Βουτήξτε μια μπατονέτα σε πλήρες γάλα και εφαρμόστε στα φρύδια, όπως σε αυτό το βίντεο. Αφήστε το γάλα να στεγνώσει και στη συνέχεια ξεπληθείτε με νερό και καθαριστικό προσώπου. 5 χυμούς λεμονιού. Το λεμόνι αποτελεί μια πολύτιμη πηγή βιταμινών και αντιοξιδωτικών, απαραίτητα για την ανάπτυξη και την ενίσχυση της τρίχας. Προσοχή! Το λεμόνι μπορεί να ξανθύνει τα φρύδια. Απλά τρίψτε μια φέτα λεμονιού στα φρύδια, όπως σε αυτό το βίντεο, αφήστε το για 15-20 λεπτά και ξεπλύνετε. Έξι χρήση αιθέριων ελαίων. Εξίσου αποτελεσματικό είναι το αιθέριο έλαιο τεϊόδεντρου και λεβάντας, τα οποία είναι γνωστά για τις καταπραϊντικές, συσφυκτικές και ενυδατικές ιδιότητες τους. Χρησιμοποιούνται καλύτερα σε συνδυασμό κάποιο έλαιο βάσης, καρύδα, ελαιόλαδο, καστορέλαιο,
Και για να σιγουρευτείτε, κάντε πρώτα ένα τεστ για αλλεργική αντίδραση στο εσωτερικό του αγκώνα. Εφαρμόστε το μείγμα με τα έλαια στα φρύδια καθημερινά, κάνοντας απαλό μασάζ. 7 κρόκος αυγού. Ο κρόκος αυγού αποτελεί μια πλούσια πηγή βιταμινών και πρωτεϊνών, που ενισχύει την τρίχα σε όλο το μήκος της και την κάνει πιο ογκώδη. Πάρτε ένα κρόκο αυγού, χτυπήστε το και εφαρμόστε πάνω στα φρύδια για 15-20 λεπτά,